Τι κάνει? Ποιος είναι? Αυτό να μην σε νοιάζει, απλά θέλω να σου πω ότι πήρα το τηλέφωνο σου από ένα φιλαράκι μου και έμαθα ότι είσαι εδώ πέρα στην περιοχή γύρω στο Καματερό και γουστάρω να κάνουμε φάση με τη δύο. Κάτι μου θυμίζει η φωνούλα σου. Ξέρεις τη φωνούλα μου, ακόμα καλύτερα. Κάτι μου θυμίζει. Για πες μου τι σου θυμίζω. Μήπως σε λένε... Είχαμε προηγούμενα. Όχι φυσικά. Πώς νομίζω ότι με λένε? Χρήστο. Χρήστο. Μπορεί, έτσι πάνε όνομα. Ίσως να με λένε και Χρήστο που ξέρεις. Να σου πω, δεν έχω όρεξη όμως το αγόρι μου. Δεν πειράζει, έχω εγώ. Να σου πω, είσαι έξω ή είσαι σπίτι σου? Κάτι ακούω. Κάτι ακούς. Ναι. Έξω είμαι. Έξω είσαι? Ναι. Ωραία. Τράβασα καμιά γωνία, γιατί θέλω να μιλήσουμε τέτα τέτ. Εντάξει, εντάξει. Στην πρώτη γωνία αριστερά. Εγώ με δεξιά. Κάτω συναντηθούμε. Και πες τώρα το μαλάκα που γελάει από μέσα και το γαμίσω πρώτο. Είμαστε πολλοί, θα σε πάρουμε με τη σειρά. Ευτυχώς, αλλά να μου πεις η ώρα, μην έχω κανονίσει κάτι. Πώς? Να μου πεις η ώρα, μην έχω κανονίσει κάτι, λέω. Τι ώρα μπορείς? Κοίτα, μετά τις 12. Μετά τις 12. Ναι, εγώ κιλόλα. Θα σου πω, κατά τις 5 έχεις ραντεβού ή είσαι ελεύθερη? Είμαι ελεύθερη και τότε. Κάτσε μισό λεπτό να κοιτάξω την ατζέντα, μισό. Για δες την ατζέντα, μπράβο. Τελικά, όχι, έχω κάτι στις 5. Στις 5. Έως τι ώρα το ανοιχτό το μαγάζι, καλέ? Έλα μου. Έως τι ώρα είσαι ανοιχτή? Κοίτα όλες τις ώρες. Πες με εσύ. Να σου πω, γιορτές εφημερεύεις ή κλείνει? Κλείνω. Κάνε και αυτό και κοπές, παρακαλώ. Να σου πω τώρα, εντάξει, να κόψουμε τις μαλάκες, εντάξει, γουστάρεις να κάνουμε καμιά φάση? Όχι, δεν κάνω πως είναι μαλάκι. Δεν είμαι μαλάκας. Αλλά σ' ακούω, γι' αυτό παιδάκι, σ' ακούω. Κοίταξε, αυτό θα είναι αποτέλεσμα από κάτι μπύρες που κατέβασα. Ίσως. Αλλά δεν πειράζει, οπότε κατεβάζω μπύρες, έχω καλύτερη απόδοση. Ναι. Θες να το δοκιμάσεις? Μπα, θα μου είναι άχρηστο. Θα σου είναι άχρηστο? Τι να σου πω τώρα? Να σου πω, έφτασες στη γωνία? Όχι ακόμα, μισό λεπτό, σε 5 λεπτά θα είμαι εκεί. Εντάξει, όποτε φτάσεις να μου το πεις, εντάξει? Ναι. Για να ξέρω πότε να βγω. Οκ. Να σου πω, τελικά άμα φτάσεις με το καλό στη γωνία θα πασωθούμε, θα κάνουμε τίποτα? Ό,τι θες αγόρι μου, ό,τι θες. Πώς? Έχουνε μπιχίσια στα αυτιά σου, δεν ακούς? Ναι. Η μαρμελάδα θα φταίει από το πρωί. Να σου πω, Για λέγε. ξέρεις πολλές τάσεις? Όλες. Σε έχω μάθει όλες. Να σου πω Έχω ότι κάνει και κάτι δικές σου. τα 4 σ' αρέσει? Όχι, δεν με βολεύει. Εμένα μ' αρέσει. Κρίμα. Να σου πω, Για γιατί δεν σ' λέγε. αρέσει τα 4? Έχω φόρτες σε αυτή τη στάση εγώ. Σε παρτάκι είστε και ακούγεται έτσι? Όχι αγόρι μου, σε καφετέρια. Α, στην καφετέρια. Πού Σε είσαι? μία. Escape είσαι? Αν περάσεις εδώ, μου σε χαιρετήσω. Γι' αυτό σε ρωτάω, είσαι escape? Να έρθω εγώ να σε χαιρετήσω. Περίμενε λίγο, είπες. Α, μπράβο, γιατί σε έκανε που είσαι? Α. Να σου πω, όχι, βασική όρεξη βλέπω σήμερα. Τι πράγμα? Βγάλ' τα χίσια, παιδάκι μου, από τα φτάκι σου και άκου. Έχω κάτι στα αυτάκια. Ακούς? Ακούς? Αμέ. Mary. Έλα ρε, ακούς? Ναι. Λοιπόν, πού είσαι? Είσαι φίλος της Mary? Μια φορά.
Είσαι Διαφορά. φίλος της Μέρης, απάντα μου. Ποια φορά. Ρε, Ποια σε φορά. ρωτάω κάτι, εντάξει. Απάντα μου, μη σου σπάσω τη μάπα. Το μόνο που μπορείς να μου κάνεις είναι να πάρεις φόρα από την διάφα και να μου κλαις τα αρχίδια. Θα σου κλάσω τα αρχίδια. Ποια αρχίδια ρε μουρό χαβλό. Λοιπόν μαλάκα, άκου Δεν καλά. πιστεύω να έχεις φάει τίποτα γύρω από Αφήνεις τη Μέρη και την παίρνω εγώ, τέλος. Τα βλάκα. Να σου πω, μαζί της είστε, Λοιπόν, μαλάκα, έλα εδώ πέρα να την πάρουμε παρτούζα μα. Καταρχάς δεν με ξέρεις να με αποκαλείς έτσι. Να σου πω, πώς ακούγεσαι έτσι ρε μαλάκα, πρωτογαλής είσαι. Δεν θα αρέσει φωνή μου. Αμέ τόσο πολύ που σκέφτομαι να πάρω εσένα αντί για τη Μάρια. Εμένα πάρεις, πρόσεξε για να μην σου βγάλει το μακάπι έξω και σε γαμίσω, σε περάσω στο σουβλάκι. Μαλάκα, άστα αυτά, εγώ είμαι πάντα ενεργητικός. Καιρός Να να σου πω, δοκιμάσεις να σου καινούργιες πω. εμπειρίες. Η Μαρία έμαθε όλες τις τάσεις αυτές από σένα. Γιατί δοκίμασες και σ' άρεσε. Απλά ρε εσύ την δοκίμασα προχθές και είχε κάποια κενά. Ναι, Ναι, αποκλείεται. δεν την έμαθες καλά. Δεν υπάρχει περίπτωση. Μαλάκα, από ό,τι βλέπω εδώ πέρα η παροιμία, με όποιο δάσκαλο καθίσει τέτοια γράμματα θα μάθεις, δεν ισχύει, Εντάξει, ζωγράφισε Δεν το, είναι μα δεν μπορείς να το πεις. Τι θα κάνω? Να το ζωγραφίσεις, άμα δεν μπορείς να το πεις. Τι πήρες το αγόρι μου. Να σου πω, Έλα, εσύ για τις το πήρες βάζεις τον κόλλο. Εσύ, Εγώ. ναι, τι έκανες αυτές που ήλθες. Εγώ τις πήρες τις βάζω στον κόλλο της Μαρία. Εσύ είναι τόσο μικρός που δεν φτάνει ούτε να το δεις να κατουρίσεις. Το ξέρω μαλάκα, ο κόλλος μου είναι μικρός, δεν ρίχνω σαρτέν. Για την πούτσα σου μιλάμε. Να σου πω, η Μαρία είναι στην αριστερή γωνία και εσύ στην δεξιά. Εγώ είμαι στο κέντρο πάντα. Το κέντρο. Γι' αυτό παίρνεις πάντα το κεντρικό μαλάκα. Τα αρχίδια σου. Ναι, τα αρχίδια μου παίρνει. Μόνο εσύ το πες αρχιδάκι. Τα αρχίδια σου. Να σου πω μαλάκα, Ναι. για να μην λέμε μαλακίες, έλα τώρα να τις παίξουμε, να δούμε ποιανού θα καβλώσει περισσότερο. Κόπιος χύσει περισσότερο. Να σου πω, έλα. Έλα κουκλά μου. Περίμενε λίγο.